Καλώς ορίσατε στο γήπεδο που γράφονται υπέροχες ερυθρόλευκες ιστορίες. Καλώς ορίσατε εδώ όπου υπάρχει μια πληθώρα ερυθρόλευκων ηρών οι οποίες πέρασαν στα κατάστηκα της ιστορίας και είτε μας μετέφεραν τις μορφές τους παλαιότεροι είτε τα ζήσαμε, είναι της ηλικίας μας δηλαδή, καθώς το Ολυμπιακό Στάδιο δεν έχει ξεπεράσει τα 30-32 χρόνια παρουσίας του. Σε αυτά τα χρόνια ο Ολυμπιακός έχει καταφέρει να γράψει χρυσές σελίδες ιστορίας τόσο στο πρωτάθλημα όσο και σε αυτό που διακυβεύεται σήμερα. Δηλαδή στο κύπελλο Ελλάδας. Καλώς ήρθατε στην επίσημη ιστοσελίδα του Ολυμπιακού. Καλώς ήρθατε στον μεγάλο τελικό Αστέρας Τρίπολης εναντίον των πρωταθλητών Ελλάδας, εναντίον του Ολυμπιακού εδώ, όπου ο Ολυμπιακός επιδιώκει να συνεχίσει να γράφει ιστορία. Δεύτερο συνεχόμενο double μετά το 2012 και το 2013. Διεκδικούν οι πρωταθλητές Ελλάδος. 16ο στην ιστορία τους. Κυνηγούν τον 26ο. Τίτλο του Κυπελούχου Ελλάδας σε 38 τελικούς. Πάρα πολλά και πολύ ενδιαφέροντα πράγματα τα οποία έχουν να μας παρουσιάσουν και να μας προσφέρουν οι πρωταθλητές Ελλάδας σε αυτό το παιχνίδι απέναντι σε μια αξιόμαχη ομάδα, σε μια σοβαρή ομάδα, στην δεύτερη καλύτερη ομάδα του φετινού πρωταθλήματος. Άλλωστε αυτό το απέδειξε, αν όχι βαθμολογικά, νικώντας τον δεύτερο ΠΑΟΚ σε διπλούς αγώνες κυπέλου. Ο Ολυμπιακός λοιπόν έχει να κάνει με την δεύτερη καλύτερη ομάδα, αλλά έχω την αίσθηση πως οι πρωταθλητές Ελλάδας δεν κοιτούν πίσω, κοιτούν μόνο μπροστά, κοιτούν αυτή το παιχνίδι τους. Και τώρα ο Φρανσουά Μοδεστό και ο Ρούμπεν Ράγιος, κρατώντας το κύπελλο Ελλάδας, είναι οι πρώτοι οι οποίοι πατούν τον περιβάλλοντα χώρο του Ολυμπιακού Σταδίου. Ο Φρανσουά Μοδεστό σε μια ενδεκάδα για τον Μίτσελ, ο αρχηγός ο Φρανσουά Μοδεστό, η διάρκη. Σε μια ενδεκάδα η οποία έχει ως μη κυπέλου για τον coach, το οποίο να ευχηθούμε και περαστικά, πέρασε μια μικρή περιπέτεια υγείας, αλλά ένας μεγάλος μαχητής, ένας κορυφαίος νικητής, μια από τις εμβληματικότερες φιγούρες στην ιστορία του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου, δεν μπορούσε να είναι απόν από αυτό το μεγάλο ραντεβού της ομάδας, στην οποία ελπίζουμε ότι δεν την αισθάνεται τόσο νέα. Ο κόσμος του Ολυμπιακού έχει πάρει τις θέσεις του, γεμίζουν σιγά σιγά και τα 36.000 καθίσματα, τα οποία ανήκουν στην ερυθρόλευκη εξέδρα. Υπάρχουν και αρκετοί άλλοι που είναι σίγουρα ενδιάσπαρτοι και φίλοι του Αστέρα Τρίπολης. Δυναμική παρουσία, έχω την αίσθηση ότι είναι ρεκόρ προσέλευσης για την ομάδα της Τρίπολης. Γύρω στους 8 με 9.000 φιλάθλους στην εντός έδρας δεν το έχουμε δει αυτό. Αλλά φυσικά είναι ιστορική σημασία για την Τρίπολη και γι' αυτό θα πρέπει και ο Ολυμπιακός να προσέξει πάρα πολύ. Ο Αστέρας παίζει για τον πρώτο τίτλο της ιστορίας του και βεβαίως θα τα δώσει όλα, κάτι το οποίο άλλωστε περιμένει ο Ολυμπιακός από κάθε αντίπαλό του, πολλό δε μάλλον σήμερα σε ένα τελικό κυπέλου. Ένα γήπεδο λοιπόν το οποίο στα τελευταία χρόνια έχει μόνο ήρωες. Να θυμηθούμε πέρσι τον Νταβίτ Φουστέρ με την τρομερή και φοβερή κεφαλιά του. Να πάμε μήπως το 2009 στον τελικό των τελικών, όπως ονομάστηκε, κόντρα στην ΑΕΚ. Πρώτα με τον Ματ Ντάρμπισιρ, ο οποίος έστειλε τον αγώνα στην παράταση. Εκεί κράτησε ο Ολυμπιακός με 9 παίκτες για όποιον το έχει ξεχάσει. Και στα πέναλτι που δεν τελείωναν ποτέ, μπορεί ο Τζόρτζεβιτς να μην έκλεισε την καριέρα του όπως θα ήθελε, ευστοχώντας το τελευταίο πέναλτι της κανονικής, ας το πούμε έτσι, σειράς. Αλλά ο Αντώνης Νικοπολίδης καθάρισε και για τον μεγάλο αρχηγό και έδωσε το τρόπαιο του 2009 στον Ολυμπιακό και την ομάδα, η οποία τότε είχε όπως και τώρα πολλά και ενδιαφέροντα αστέρια. Όλα αυτά βεβαίως έχει να τα καταγράψει η ιστορία, όπως το 4-2 του 1992, αν δεν κάνω λάθος, επειδή με την ιστορία είμαστε και λίγο σκράπες, με εκείνο το έπος του Λάγιος Δέταρη, το 2-0 που είναι 2-2 από τον Όφη, και μετά το Λάγιος, ή όπως έλεγε ο κόσμος του Ολυμπιακού, Λάγιος ο Θεός, Λάγιος ισχυρός, Λάγιος ο θάνατος. Ένα γήπεδο το οποίο εμπνέει παίκτες του Ολυμπιακού να πετυχαίνουν ορισμένα από τα ομορφότερα γκολ που έχουν επιτευχθεί ποτέ στα ελληνικά γήπεδα. Να μην ξεχάσουμε σε κύπελο πάλι, ημιτελικό κυπέλο με τον Ηρακλή, τις δύο γκολάρες του Τζιοβάνι που υποχρέωσαν ακόμα και τον Άγγελ Αναστασιάδη να υποκληθεί μπροστά του. Την κολάρα του Καλατζή στο πρωτάθλημα του Παναθηναϊκού στο 2-1 στο Ψαλιδάκι. Την κολάρα του Φουστέρ βεβαίως πέρυσι. Πάρα πολύ ωραία ιστορία. Το ΆΚΑ φέρνει καλές αναμνήσεις στον πολυπρωταθλητή Ελλάδας, στον 400η φορά πρωταθλητή Ελλάδας σε μια ακόμα μοναδική χρονιά, την οποία όλοι οφείλουν να κρατήσουν γερά στη μνήμη τους και
σε λίγα λεπτά, σε 90 λεπτά, ελπίζουμε να σου δώσω, θα φέρει ένα ακόμα double, το 16ο στην ιστορία του Ολυμπιακού. Για να δούμε τις ενδεκάδες που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οι ομάδες ακόμα δεν έχουν βγει. Είπαμε μόνο ο Μοδεστός, Αρχηγός και ο Ράγιος έφεραν το κύπελο. Τώρα οι ομάδες βρίσκονται πριν τη φυσούνα για τις τελευταίες οδηγίες, το αγχολητικό όπως λένε οι επαγγελματίες. Λοιπόν, για τον Ολυμπιακό, ο Ρόι Κάρολ κάτω από τα βακάρια, Μανιάτης, Μοδεστό, Μασάδο, Φέισα, Μήτρογλου, Φουστέρ, Χολέβας, Σιώβας, Μανολάς και Αμπντούν, οι 11 του Μίτσελ. Τώρα αν θέλουμε να τους σκορπίσουμε στον αγωνιστικό χώρο, έχω την αίσθηση πως θα δούμε τον Μανιάτη δεξιά, αριστερά θα δούμε τον Χωσέ Χολέβα, κέντρο της άμυνας Μανολά και Σιώβα, μπροστά τους Φέισα, τον Μοδεστό και τον Μασάδο, δεξιά θα πάει ο Φουστέρ, αριστερά ο Αμπντούν, αλλάζουν θέσεις και στην κορυφή της επίθεσης ο Κώστας Μήτρογλου. Και επειδή ο αγώνας είναι πάρα πολύ σημαντικός, ο πρόεδρος, ο Βάγγελης Μαρινάκης, ήταν ο πρώτος ο οποίος έφτασε στο Ολυμπιακό στάδιο, δίνοντας το τόνο, δίνοντας το σύνθημα. Ο αρχηγός είναι αυτός ο οποίος ηγείται μιας τέτοιας προσπάθειας και ο Βάγγελης Μαρινάκης έδειξε ότι αυτό το τρόπαιο πρέπει να έρθει στον Πειραιά, παρόν από πολύ νωρίς στο Ολυμπιακό στάδιο, με σκοπό να παροτρύνει τους παίκτες και βεβαίως να προσέξει και να φροντίσει ώστε όλα να κυλήσουν ομαλά σε ένα, ελπίζουμε όλοι, πολύ όμορφο ερυθρόλευκο βράδυ. Για να δούμε και τους αναπληρωματικούς. Μπάλας Μέγερη, ο Ιμπαγάσα, ο Τζεμπούρ, στον πάγκο, ο Κοντρέρας, ο Λυκογιάννης, ο Ρουγκαλάς και ο Πίνο. Αρκετές εκπλήξεις στον πάγκο για τον Μίτσελ. Μην ξεχνάμε ότι ο Ολυμπιακός έχει μείνει πολύ καιρό εκτός δράσης. Δεν ήταν πολύ εύκολο η ομάδα να συντηρηθεί. Γι' αυτό θέλουν μεγάλη προσοχή τα πρώτα λεπτά. Ίσως να μην έχει τον ίδιο ρυθμό στο ξεκίνημα. Θέλει εκεί προσοχή λίγο παραπάνω. Και βλέπουμε παίκτες όπως ο Τζεμπούρ να είναι στον πάγκο, ο Κάνιο να είναι στον πάγκο και πιτσιρικάδες ο Λυκογιάννης και ο Ρουγκαλάς. Ενώ και ο Πίνο επιστρέφει για να είναι στην αποστολή των πρωταθλητών. Για να δούμε και στον Αστέρα Τρίπολη τι γίνεται. Φούλοπ, Τσαμπούρη, Σανκαρέ, Κουρμπέλης, Πιπίνης, Κοντοές, Ουσέρο, Ντεμπλάσης, Ναβάρο, Ράγιος και Περόνε η 11 του Σάκη Τσιόλη. Και στον πάγκο τερματοφύλακας ο Μπαντής, Αλβάρες, Μπακασέτας, Μπαρτολίν, Καλαντζής, Ουρτάδο και ο Λέντσρε. Δύο ομάδες που κοντραρίστηκαν φέτος δύο φορές για το πρωτάθλημα, με τον Ολυμπιακό να παίρνει τα δύο αποτελέσματα, τις δύο νίκες, ένας ένα σκληρό αντίπαλο, έμπειρο αντίπαλο, έναν αντίπαλο ο οποίος ξέρει να τα δίνει όλα στο γήπεδο, ομάδα με πολλούς ξένους, πολύ έμπειρη ομάδα. Σίγουρα ο Μίτσελ έχει καταστρώσει τα σχέδιά του προκειμένου να μην υπάρξουν εκπλήξεις από τον Σάκη Τσιόλη. Ο Αστέρας, ο οποίος είχε την ευκαιρία να κάνει και μια μίνι προετοιμασία, καθώς μετά τον τελικό με τον Ολυμπιακό έχει να παίξει στα play-off. Ο Ολυμπιακός ξεκινά την θερινή του περίοδο. Τώρα οι ομάδες φτάνουν στη φυσούνα. Και οι παίκτες σιγά σιγά θα περάσουν στον αγωνιστικό χώρο. Τώρα με επικεφαλής τον ρέφερι της αναμέτρησης, τον Αθανάσιο Γιάχο από την Χίο, μακάρι να μην μνημονεύσουμε καθόλου το όνομά του, και τους συνεργάτες του, τους κυρίους Σαραϊδάρη Καρατσίκα και τον Ηλία Σπάθα, ενώ έχουμε στους αγώνες κυπέλου και διαιτητές εστίας, τον Σταύρο Τριτσόνη και τον Σταύρο Μάνταλο. Αυτό είναι το διαιτητικό κουιντέτο, ναι, όχι δεν είναι διαιτητικό κουιντέτο, είναι η διαιτητική εξάδα αν θέλετε. Ο Μοδεστό οδηγεί τους συμπαίκτες του, πίσω του είναι ο Κάρολ, ο Σιώβας, ο Μανολάς ποιος σηκώνει ψηλά τα χέρια θέλοντας να ζητήσει την βοήθεια του ψήστου. Καλό είναι ο καθένας να κάνει τα αγούρια του, να στηρίζει τον μπορεί. Ο Ολυμπιακός παρατάσσεται, οι δύο ομάδες παρατάσσονται σε κόκκινο χαλί, μία απέναντι στην άλλη. Στο κέντρο η διαιτητική εξάδα, πιτσιρικαρία, ωραίες εικόνες. Από την ερυθρόλευκη εξέδρα ανάβουν τα πρώτα καπνογόνα. Εντός βεβαίως εξέδρας, κανένα πρόβλημα στη διεξαγωγή της αναμέτρησης εννοείται. Πολύ σπαλμός, ασύγχαστο ερυθρόλευκο πάθος σε ένα ερυθρόλευκο τρίμερο. Άλλωστε η ΠΑΕ ήταν η πρώτη η οποία έσπευσε να συγχαρεί την ομάδα μπάσκετ Ολυμπιακού, η οποία διέσυρε την ΤΣΣΚ και η Πρωταθλήτρια Ευρώπης. Αύριο βράδυ στις 10 θα δώσει τον υπερπάντων αγώνα για ένα δεύτερο ευρωπαϊκό. Σήμερα ο πρωταθλητής στο ποδόσφαιρο Ολυμπιακός δίνει τον υπερπάντων αγώνα για τον double.
Ο κόσμος κοντά στηρίζει. Απόλυτη κυριαρχία φυσικά της ερυθρόλευκης εξέδρας. Πολλοίς κόσμος λοιπόν. Παραγγέλλεται η παρουσία του πρόεδρου της ΕΠΟ, του κυρίου Σαρή, συνοδευόμενος από τον Σάββα Θοδωρίδη και τον Γιώργο Μποροβίλο. Και σε μία έτσι προσαρμογή στα ελληνικά δεδομένα, όπως κάνουν στο κύπελλο Αγγλίας, όπως κάνει κάποιος πρίγκιπας, κάποιος διάδοχος, ο πρόεδρος ΕΠΟ θα πάει να δώσει τις θερμότερες ευχές του, όπως και παράδοση των ομάδων, στους παίκτες. Πρώτα ο πρόεδρος της ΕΠΟ περνά από την ομάδα του Αστέρα. Και μετά τώρα τον Σάκη Τσιόλη, ο Μποροβίλος αγκαλιάζει τον με πάθος τον προπονητή του. Πολλά χαμόγελα, αλλά και ο Σάββας Θοδωρίδης, αυτός ο άρχοντας των ελληνικών γηπέδων, αγκαλιάζει και φυλάει τον Σάκη Τσιόλη, τον συγχαίρει για την παρουσία του Αστέρα. Ξέρει ο Σάββας Θοδωρίδης από μεγαλία, αλλά στα πρώτα double γράφτηκαν μάλλον τα συνεχόμενα double, τα τρία σερί, αυτή η μεγάλη ιστορία του 57 στο 59 γράφτηκαν με αυτόν κάτω από τα δοκάρια. Και τώρα ήρθε η ώρα των πρωταθλητών, ο Σαρής, ο κύριος Σαρής, ο κύριος Μποροβίλος. Ο Σάββας Θοδωρίδης έναν-έναν τους αγκαλιάζει και τους φυλάει για το καλό κατεβόδιο. Λέει στο σιώμασα να λέει άσε το χέρι εδώ, όχι αγκαλιά. Αγκαλιάζει και φυλάει έναν-έναν. Έχουν τελειώσει οι δύο προπορευόμενοι, αλλά ο Σάββας Θοδωρίδης θέλει να δώσει την ευχή του στα παιδιά του. Και πολύ καλά κάνει. Στο Μίτρογλου, τώρα περνάει στον Αμπντούν, στο Μασάδο και στον Μίτσελ. Αγκαλιά και νομίζω ότι πλέον το τελειτουργικό φτάνει προς τον επίλογό του και πάμε για το μεγάλο τελικό του Ολυμπιακού με τον Αστέρα Τρίπολης για το 26ο κύπελο, για το 16ο double, για το δεύτερο συνεχόμενο double. Πολύ φίλαθλοι, πολύ κόσμη ατμόσφαιρα, τον τόνο δίνει η εξέδρα του Ολυμπιακού και η πλειοψηφία, όλος ο κόσμος του Ολυμπιακού δεν έχει κανένα πρόβλημα τους φιλάθλους του Αστέρα να περνούν δίπλα τους, να παίρνουν τις θέσεις τους. Ανωτερότητα, αυτό σημαίνει. Τρομερή συμπεριφορά από τον ερυθρόλευκο κόσμο. Χέρια τώρα στην ερυθρόλευκη εξέδρα, απέναντι στην πλευρά του Αστέρα απλώνεται μια σημαία, ένα πάνω πιο σωστά. Τώρα οι ομάδες η μία χαιρετά την άλλη. Παίκτες του Ολυμπιακού περνούν από τους αντιπάλους τους. Ο Μίτρογλου κοντός στέκεται σε γνωστούς και φίλους. Ο Τζαμέλ Αμπντούν αγκαλιάζει και φυλάει τον Σανκαρέ. Οι ομάδες πλέον παίρνουν τη θέση στον αγωνιστικό χώρο. Το μεγάλο Σεντόνι που καλύπτει τη σέντρα σε λίγο θα σηκωθεί και θα είμαστε έτοιμοι για την έναρξη αυτού του μεγάλου τελικού. Τώρα οι δύο αρχηγοί έχουν το στρίψιμο του νομίσματος με τον διαιτή Γιάχο να λέει στον Μοδεστό ότι έχει την επιλογή, κρατάει την εστία, για να δούμε. Ναι, κρατά την εστία, οι παίκτες του Ολυμπιακού ούτως ή άλλως παρατάχθηκαν στην εστία, η οποία κοιτάει, αν θέλετε, προς τον σταθμό του ηλεκτρικού. Τώρα αποσύρεται και το πανό. Αν έχετε μια περισσότερο τηλεοπτική εικόνα, ο Ολυμπιακός παίρνει την αριστερά εστία, δεξιά η ομάδα του Αστέρα προς την Κηφισίας. Όρκος καλής παρουσίας από τους διαιτητές. Το χρειάζεται αυτός ο αγώνας, να μην έχουμε να ασχοληθούμε μαζί τους. Παρατάστε την δεκάδα του Ολυμπιακού για την αναμνηστική φωτογραφία που ετοιμαστείτε όσον ούπου θα έρθει και στα δικά σας δωμάτια για τον κυπελούχο και πρωταθλητή Ελλάδας 2013. Ο Μίτσελ όρθιος, σίγουρα έχει το άγχος του. Πέρασε και την περιπέτεια υγείας. Έκανε κάποιες δηλώσεις οι οποίες είναι το λιγότερο συγκλονιστικές. Είπε ότι η ομάδα και χωρίς εμένα δουλεύει πάρα πολύ καλά, ίσως και καλύτερα. Ένας άνθρωπος χωρίς κόμπλεξ θα κάνει το χιούμορ του, θα κάνει την πλάκα του και υπογράμμισε τον απεριόριστο σεβασμό προς τον αντίπαλο. Ένας Μίτσελ, αν κάνετε μια βόλτα στην Ισπανία και πείτε Μίτσελ, πρέπει να το ξέρουν περισσότεροι από όσους ξέρουν τον Ράχο ή ακόμα και τον βασιλιά του, τον Χουάν Κάρλος. Και δείχνει ότι ο Ολυμπιακός έχει έναν άνθρωπο στον πάγκο ο οποίος ταιριάζει απόλυτα με τις αρχές και τις αξίες της ομάδας. Οι ομάδες παρατάσσονται, ο Γιάχος είναι στη σέντρα. Η σέντρα έχω την αίσθηση ότι θα είναι για τον Αστέρα Τρίπολης. Με τον Περόνε,
που έχει πάρει θέση κοντά. Σε δευτερόλεπτα ξεκινά ο μεγάλος τελικός. Κάντε τα γούρια σας, τις κάνουμε και λίγο προσευχούλα. Ανάλογο καθένα, αγώνας κυπέλου είναι. Καλή ομάδα Αστέρας, προσοχή, σεβασμός. Αλλά από την άλλη ο Ολυμπιακός δεν έχει να φοβηθεί τίποτα και κανέναν σε αυτήν τη χώρα. Αυτός είναι το αφεντικό και θα το αποδείξει στα επόμενα 90 λεπτά. Μπάλα πηγαίνει στον διαιτή. Σέντρα για τον Αστέρα. Ολυμπιακός με το 4-3-3. Να θυμίσουμε ξανά. Κάρολ κάτω από τα δοκάρια. Σιώβας Μανολά στο κέντρο της άμυνας. Δεξιά πηγαίνει ο Μοδεστό. Αριστερά πάει ο Λέβας. Άρα ο Μανιάτης στο χώρο του κέντρου μαζί με τον Φέισα. Δεξιά ο Αμπτούν. Αριστερά ο Φούστερ. Και ο Κώστας Μήτροκλου. Πιστολέρο στην κορυφή της επίθεσης. Όλα έτοιμα. Πάρτε και λίγο ατμόσφαιρα από ερυθρόλευκη εξέδρα. Ας κάνουμε όλοι μαζί αντίστροφη μέτρηση για την έναρξη του αγώνα. Πάμε όλοι μαζί. 10, 9, 8, 7. Ένα, μια ιδέα της ΕΠΟ που μάλλον δεν άρεσε πολύ κόσμο και εγώ δεν καταλαβαίνω. 4, αντίστροφη μέτρηση στον κόσμο. 3, ο κόσμος έχει την αγωνία του. Τώρα κάτσε να μετράει ανάποδα. Τέλος πάντων, σέντρα. Πάμε. Ο Αστέρας στη σέντρα, Ολυμπιακός αμέσως πιέζει. Ο Αστέρας με τον Ουσέρο κλέβει πολύ γρήγορα ο Χολέβας. Αμπτούν πιέζεται από δύο, γυρνά πίσω και δεξιά στον Φρανσουά Μοδεστό. Ο Κροσικανός ανοίγει για τον Μανιάτη. Ο Σανκαρέ με ένα ψαλιδάκι απομακρύνει. Ξανά ο Ολυμπιακός με τον Αμπτούν. Μανιάτη σηκώνει την μπάλα. Εκεί που διεκδικεί ο Αμπτούν, προλαβαίνει όμως η άμυνα και διώχνει και πολύ πιο μακριά θα διώξει ο Ράγιος. Υπάρχει φάουλ, βεβαίως, φάουλ υπέρ του Ολυμπιακού στη γωνία, κοντά στη γραμμή του πλαγιού out, κοντά στη γωνία της μεγάλης περιοχής από τα δεξιά. Να, η πρώτη ευκαιρία του Ολυμπιακού λοιπόν. Έχουμε 42 δεύτερα στον αγώνα και ο Ολυμπιακός θα εκτελέσει φάουλ και η καλύτερη ομάδα στην Ελλάδα, στασιμένα, μπορεί από τώρα να μπει με γκολ σε αυτόν τον τελικό. Για να δούμε, εκτελεί. Ο Χωσέ Χολέβας έχει πάει με το αριστερό πόδι. Από τα δεξιά λοιπόν αυτή η εκτέλεση φάουλ στα 3 μέτρα από τη μεγάλη περιοχή. Πολύ δίπλα στην γραμμή του πλαγίου. Να δούμε την κομπίνα που έχει στήσει ο Μίτσελ με τους παίκτες του. Ο Χολέβας εκτελεί με πολλά φάλτσα. Η μπάλα burn out. Πρώτη επίθεση για τον Ολυμπιακό. Τα φάλτσα που έδωσε ο Χολέβας ήθελαν παίκτη που βγαίνει στην πλάτη της άμυνας. Ακολούθησε την πορεία, νομίζω, ο Δαβίδ Φουστέρ. Αλλά η μπάλα με το πουσκά στην μικρή περιοχή παίρνει μεγαλύτερη ταχύτητα. Πρώτη επίθεση για τον Ολυμπιακό πριν συμπληρώσουμε το πρώτο λεπτό. Ο Φούλοπ καθυστερεί αρκετά. Έχουμε μια διακοπή γιατί έχει σκιστεί η φανέλα παίκτη του Αστέρα. Θα πρέπει να γίνει αλλαγή φανέλας. Φανέλα του κυρίου με το 25, του Δημήτρη Κουρμπέλη δηλαδή. Η οποία αποκαθίσταται άμεσα. Η πρώτη απώλεια σε αυτόν τον τελικό για τον Αστέρα. Υπέροχη ατμόσφαιρα. Έχει πέσει και λίγο η ζέστη που είχαμε όλη την ημέρα. Το αεράκι φυσάει στο Ολυμπιακό στάδιο. Έχω την αίσθηση ότι είναι αυτό που πολύ τετριμένα λέμε ιδανικές συνθήκες. Ο Φούλοπ θα εκτελέσει αυτό το out. Αργεί πάρα πολύ ώρα. Δεν μπορεί να καθυστερεί τόσο. Αργεί πάρα πολύ ο Φούλοπ, έχει πάρει σίγουρα 45-50 δεύτερα. Και τώρα κάνει το βολέ. Ο Περόνε ιτάται κατά κράτος από τον Μανολά. Ο Μανολάς για τον Μανιάτη. Ωραία συνεργασία του Ολυμπιακού. Ο Μανιάτης κρατά, ο Μήτροκλου περιμένει δεξιά. Προτιμά τον Αμπτούν. Βρίσκονται εκεί δύο, εκεί που είναι η μπάλα. Αμπτούν. Τώρα θα μπει και ο Κουρμπέλης. Πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Υπήρξε μια αντίδραση από τους παίκτες του Αστέρα γιατί έλειπε ο Κουρμπέλης. Αλλά ο Κουρμπέλης έλειπε για να αλλάξει φανέλα. Δεν μπορεί να μπαίνεις και να βγαίνεις σε ένα παίχνι ποδοσφαίρου. Έχουμε όχι πλάγιο, έχουμε φάουλ για τον Ολυμπιακό πάλι από τα δεξιά. Και πάλι ευκαιρία για τους προαθλητές να φέρουν την μπάλα στη μεγάλη περιοχή. Είναι μεταξύ κέντρου και μεγάλη περιοχή. Κοντά στη γραμμή του πλαγίου μπροστά από τον πάγκο του Σιόλη. Ο Χολέβας εκτελεί, η μπάλα παίρνει φάλτσα. Η μπάλα φτάνει στη μικρή περιοχή! Όχι! Η πρώτη μεγάλη ευκαιρία! Μεγάλη ευκαιρία με τον Δημήτρη Σιώβα και κόρνερ για τον Ολυμπιακό.
Η δεύτερη εκτέλεση ήταν εξαιρετική. Η κεφαλιά από τον Κουρμπέλη, ουσιαστικά αυτό στέλνει την μπάλα προς το τέρμα του. Τυχερός ο Αστέρας. Μπάλα περνά κόρνερ για τον Ολυμπιακό. Μεγάλη φάση στο 3:40, προς το τέταρτο λεπτό δηλαδή. Κόρνερ με τον Μασάδο. Η μπάλα στο σημείο του πέναλτι, ο Μητρόγλου την κεφαλιά, ψηλά out. Ωραίες επιθέσεις για τον Ολυμπιακό και ζεστό χειροκρότημα για τους πρωταθλητές, οι οποίοι νωρίς-νωρίς δημιούργησαν την πρώτη πολύ μεγάλη ευκαιρία. Τώρα επιτίθεται ο Αστέρας από τα δεξιά, σπέβδει ο Φουστέρ να καλύψει. Ο Σιώβας μακρύνει τη βαθιά παλιά στο χώρο του κέντρου. Ο Μανολάς κερδίζει και πάλι τον Περόνε. Ωραία ο Χολέβας, αλλά είναι πιο δυνατή φάση η πάσα για τον Φουστέρ. Κουρμπέλης και από τα δεξιά ο Αστέρας με τον Τσαμπούρη. Τσαμπούρης επιτηρείται από τον Φουστέρ. Στην μεγάλη περιοχή απομακρύνει ο Σιώβας. Μήτρογλου πιέζει και κλέβει την μπάλα. Ο Μήτρογλου με το Σανκαρέ. Ο Μήτρογλου περνά! Ο Μήτρογλου περνά, αλλά τον προλαβαίνει τελευταία στιγμή. Πιο γρήγορος ο Κοντοές. Δεν μπορούσε να τρέξει πιο γρήγορα. Έκανε τρομερή κίνηση ο Μήτρογλου. Άφθονο χειροκρότημα για τον Πιστολέρο, ο οποίος περνά με μοναδικό τρόπο το Σανκαρέ. Τον ξαπλώνει φαρδί πλατή στον αγωνιστικό χώρο, αλλά εκεί τον προλαβαίνει στο σπριν το Κοντοές, το ύψος μεγάλης περιοχής και διώχνει την μπάλα σε πλάγιο. Ο Ολυμπιακός έχει μπει φορτσάτος. Δεν μοιάζει με ομάδα η οποία είχε καιρό να αγωνιστεί. Πολύ έτοιμος για αυτό το παιχνίδι. Σιώβας επαναφέρει την μπάλα εκεί που κοντρολάρει ο Μασάδο από τα αριστερά. Ωραία κοντρόλ. Κρατάει ο Πάολο Μασάδο. Πλάγιο. Πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Για τον Ολυμπιακό είναι βέβαια. Ο Γιάκος δείχνει Αστέρα Τρίπολης. Διαφωνεί κάθετα και οριζόντια ο Πάολο Μασάδο. Σιώβας απομακρύνει. Κοντοές στο χώρο του κέντρου. Ανεβαίνει ωραία ο Χολέβας στη γραμμή της έντασης και κλέβει την μπάλα. Ζητάει βοήθεια από τους συμπαίκτες του, βγαίνει από τα αριστερά, κερδίζει το πλάγιο μεταξύ κέντρου και μεγάλης περιοχής του Αστέρα. Πλάγιο που θα εκτελέσουν οι πρωταθλητές. Μήτρογλου κοντρολάρει μακριά από τη μεγάλη περιοχή με προσοχή. Λάθος η πάσα του, θα κλέψει στο χώρο του κέντρου ο Ναβάρο. Ξανά όμως ο Μήτρογλου πάρα πολύ ωρεξάτος, βοηθάει πολύ και ανασταλτικά. Χολέβας από τα αριστερά, η σέντρα του για τον Κώστα. Ο Μήτρογλου το 1-2 με τον Φουστέρ. Ο Κουρμπέλης κόλλησε πολύ ψηλά την μπάλα στους μεγάλης περιοχής. Ο Σανκαρέ σπρώχνει τον Μήτρογλου να τον βγάλει από τη φάση. Παίρνει ύψος η μπάλα, δεν απομακρύνεται. Τελικά ο Σανκαρέ με την δεύτερη. Σε την μπάλα εκεί που να βγουν, να βγουν εκτός σούτεξη στη μεγάλη περιοχή. Μπλοκάρει ο Φουλόπ. Νέα μεγάλη επίθεση για τον Ολυμπιακό με σοβαρότητα. Ωραίο σούτ από τον Αμπτούν στη γωνία του ο Μάρτον Φουλόπ. Μπλοκάρει η δεύτερη καταγεγραμμένη μεγάλη φάση για τους πρωταθλητές. Σημειώνουμε ότι έχουν όρεξη, έχουν διάθεση, πιέζουν πάρα πολύ. Γι' αυτό και ήδη στα 6,5 λεπτά έχουμε δύο μεγάλες ευκαιρίες. Ο Ολυμπιακός που δίνει αποφασισμένος να τελειώσει νωρίς με τον αντίπαλό του. Φέισα για τον Μανιάτη στο χώρο του κέντρου. Ο Μανιάτης για τον Φουστέρ. Θα χάσει την μπάλα. Πάσα δεν περνά, καθαρίζει ωραία ο Σιώβας. Και διώχνει εκεί που διεκδικεί την μπάλα ο Μοδεστό. Ο Κοντοές με το Μοδεστό. Ο Κοντοές κάνει χέρι, φάουλ βεβαίως υπέρ του Ολυμπιακού, ακριβώς στη γραμμή της έντρας. Γκρινιάζει ο συνήθως ο Έλληνας μέσος. Πεντακάθαρο χέρι, είναι κάρτα αυτό καταρχάς. Γκρινιάζει προφανώς για να κλειδώσει την κάρτα και την κλείδωσε. Αλλά είναι οπωσδήποτε πρέπει να κλειδωθεί κάρτα στον παίκτη του Αστέρα. Ο Γιάκος ξεκινά με λογική να μην τιμωρήσει. Κόσμο, για να δούμε. Ωραίο πέρασμα για τον Αμπτούν. Θα προλάβει, περνάει και το Σανκαρέ ο Αμπτούν. Το γύρισμα για τον Μήτρογλου. Αχ, το κοντρόλ δεν είναι καλό. Στο ύψος μεγάλης περιοχής το κοντρόλ δεν ήταν καλό. Ο Περόνε με τον Σιώβα. Σιώβα κερδίζει και αυτή τη μάχη. Σηκώνει την μπάλα ψηλά ο Ουσέρο. Στο χώρο του κέντρου ο Μασάδο κυριαρχεί όπως και ο Μανιάτης. Ο Μανιάτης κατεβαίνει προς μεγάλη περιοχή της ομάδας της Τρίπολης. Χάνει τις κόντρες. Υπάρχει φάουλ που θα κάνει ο Γιάννης Μανιάτης. Ήθελε βοήθεια περισσότερο εκεί. Περίμενε από τον Φουστέρ να τον βοηθήσει να βρεθεί κοντά του. Ο Ολυμπιακός με αυτήν την ενδεκάδα πιέζει πάρα πολύ τον Αστέρα. Έχει κόψει την επίθεση από το κέντρο. Συνεχόμενα κλεψίματα και συνεχόμενες επιθέσεις. Το βολέ του Φούλο που δίνει την μπάλα στον Ναβάρο. Η σέντρα προς τη μεγάλη περιοχή του Ολυμπιακού. Ο Ράγιος κρατά με τον Μανολά. Μανολάς τον διώχνει μακριά από την περιοχή. Και πλάγιο υπέρ του Αστέρα το κερδίζει ο Πιπίνης από τον Αμπτούν. Ο Αστέρας είναι η πρώτη φορά που φτάνει προς την μεγάλη περιοχή του Ολυμπιακού μετά από τα πρώτα 8,5 λεπτά. Κοντοές στο χώρο του κέντρου για τον Ουσέρο.
Και πάλι ο Κοντοές για τον Πιπίνη. Πολύ ωραία παρεμβαίνει ο Αμπτούν και ο Μασάδο και κλέβουν. Όμως οι παίκτες του Αστέρα είναι αυτοί που αποσπούν την μπάλα τελικά και πατούν. Περιοχή, προσοχή λίγο εδώ. Το γύρισμα και καθαρίζει τη φάση με ωραίο τάκλινο ο Κώστας Μανολάς. Ήδελε προσοχή, το είπαμε. Βρέθηκαν αρκετοί παίκτες μεταξύ κέντρου και μεγάλης περιοχής του Ολυμπιακού. Στις κόντρες ευνοήθηκε ο Ναβάρο. Πέρασε την περιοχή. Ο Μανολάς παρενέβη κόρνερ για τον Αστέρα. Μοδεστό είχε βγει αρκετά. Θέλει προσοχή σε αυτές τις κόντρες των παίκτων της Τρίπολης. Κόρνερ για τον Αστέρα. Η κεφαλιά. Μεγάλη απόκρουση από τον Ροϊ Κάρολ. Μεγάλη απόκρουση. Μια από τις αποκρούσεις της χρονιάς. Απίθανη επέμβαση από τον Ροϊ. Θυμίζει Gordon Banks. Οι παλιότεροι θα την έχετε δει. Νεότεροι θα την έχετε διαβάσει. Πρέπει να είναι η καλύτερη απόκρουση που έχουμε δει στη φετινή σεζόν. Μεγάλη επέμβαση. Σώζει τον Ολυμπιακό. Ο Ροϊ ξεκινά και αυτός πολύ ζεστός. Μεγάλη επέμβαση στην ευκαιρία του Αστέρα. Κεφαλιά του Σέρο μόνος του. Βρέθηκε και η άμυνα. Δεν λειτουργεί σωστά, αλλά ήταν ο Ροϊ, ο Βορειοϊρλανδός φύλακας άγγελος της εστίας, να καθαρίσει τη φάση. Και τώρα ο Ροϊ θα βγει και θα μαζέψει τους μεγάλες περιοχές, καλύπτοντας και τους αμυντικούς του. Ήρεμα φωνάζει στην άμυνα, δεν τρέχει τίποτα. Μεγάλη ευκαιρία, η κεφαλιά ήταν από τον Ντεμπλάσης. Τρομερή επέμβαση από τον Ροϊ Κάρολ, ο οποίος αμέσως μετά κατεβαίνει κάτω και ευχαριστεί το Θεό για την βοήθεια. Αλλά εγώ χθες εδώ δεν έχει τίποτα να κάνει. Ο ύψιστος έχει το μεγάλο ταλέντο ενός κορυφαίου τερματοφύλακα. Ο Ολυμπιακός θα φέρει την μπάλα στη μεγάλη περιοχή του Αστέρα, που μακρύνουν όπως με τον Κοντοέ. Αριστερά πηγαίνει μπάλα εκεί που ο Χολέβας με τον Ντεμπλάσης. Σωστά αφήνει ο Χολέβας πλάγι υπέρ του Ολυμπιακού, λίγο πιο κάτω από τη γραμμή της έντρας προς το τέρμα του Ροϊ Κάρολ. Δύο αμυντικές απροσεξίες. Αυτές είναι απόρρια της έλλειψης αγώνων. Ο Μίτρογλου κάνει εδώ φάουλ. Το παραδέχεται και ο ίδιος. Αυτές θα πρέπει να προσέξει ο Ολυμπιακός. Επιθετικά η ομάδα δημιούργησε δύο καλές φάσεις. Κυρίως όμως κλέβει μπάλες στο χώρο του κέντρου. Καταφέρνει και δεν επιτρέπει στον Αστέρα να κάνει αυτό που του αρέσει. Μπάλα γυρνά πίσω τώρα στον Φούλοπ. Ο Φούλοπ αφήνει στον Κουρμπέιλε. Αυτή οι παίκτες του Αστέρα θέλουν να κρατήσουν την μπάλα όσο το δυνατόν περισσότερο στα πόδια τους και το κάνουν στο ύψος της μεγάλης περιοχής τους. Τώρα το βολέ από τον Ούγκρο Πορτιέρο. Μανολάς απομακρύνει, στέλνει την μπάλα εκεί που ο Φουστέρ δεν μπορεί να την διεκδικήσει. Πλάγιο για τον Αστέρα, λίγο πιο κάτω από τη σέντρα προς τη μεγάλη περιοχή του Ολυμπιακού. Βαθιά παλιά δεν περνά. Μάλλον περνά για το παίκτη του Αστέρα. Καλύπτει υπέροχα, μοδεστό. Out. Ο Ροϊ Κάρολ παίρνει γρήγορα την μπάλα και τη στείνει. Ο Ολυμπιακός θέλει να επιστρέψει στον γρήγορο του ρυθμό. Ανακόπηκε λίγο με την ευκαιρία του Αστέρα. Την κεφαλιά του Ντεμπλάσης και την επέμβαση. Την επική επέμβαση αυτή του Ροϊ Κάρολ. Το βολέ του Κάρολ φτάνει στον Μασάδο, το κοντρόλ δεν είναι καλό, βοηθά όμως ο Φέισα, φάουλ υπέρ του Μασάδο βεβαίως, ακριβώς στη γραμμή της έντρας και λίγο αριστερά. Φάουλ το οποίο έκανε ο Φερνάντο Σέρο. Πολύ Ισπανογενής στην ομάδα της Τρίπολης και κάποιοι νεαροί Έλληνες παίκτες. Ο Λέβας εκτελεί, καθυστερεί λίγο, τώρα δίνει στο Μασάδο, Μασάδο με τον Ουσέρο. Μασάδο χάνει την μονομαχία από τον Ουσέρο, τον ήρωα της Τρίπολης, τον δεύτερο ημιτελικό με τον ΠΑΟΚ. Ράγιος πιέζεται πάρα πολύ ωραία από τον Φέισα, που κάνει το φάουλο Φέισα, αλλά είναι μεταξύ κέντρου και μεγάλης περιοχής του Αστέρα. Σε καλό σημείο δηλαδή, φάουλο τα οποία θέλουν οι προπονητές να κολλάει η αντίπαλη επίθεση. Να μην περνά τη γραμμή της έντρας εύκολα. Πιπίνης σηκώνει την μπάλα για τον αρχηγό του, το τακουνάκι για την ομάδα του Αστέρα. Προσοχή εδώ, ο Κάρολ σώζει! Εδώ όμως δεν γίνεται να σώσει. Δεν γίνεται μόνο στο Κάρολ. Σταμάτησε τη μία ευκαιρία, ο Ράγιος κάνει το 1-0. Δεν γίνεται ο Κάρολ να σταματάει τα πάντα. Δεν γίνεται ο Κάρολ εκεί, από τα αριστερά, από την δεξιά πλευρά της άμυνας του Ολυμπιακού, έγινε πάλι ζημιά. Το τακουνάκι του Ναβάρο.
Μπάλα βγαίνει στη μεγάλη περιοχή, πρώτη μεγάλη επέμβαση, δεύτερη μεγάλη επέμβαση για τον Κάρολ. Η συνεργασία του, των δύο παικτών του Αστέρα φέρνει τελικά το rebound στον Ράγιος. Πρώτη ευκαιρία είναι από τον Ναβάρο και έρχεται ο Ράγιος στο rebound, ο Φέισα. 14ο λεπτό, 1-0 για τον Αστέρα Τρίπολης. Ο Ολυμπιακός ξεκίνησε πολύ δυνατά στα πρώτα 10 λεπτά. Αλλά εδώ φαίνεται το διάστημα που έχει μείνει εκτός αγώνων. Δεν έγινε βεβαίως τίποτα, πολύ νωρίς το παιχνίδι. Θέλει βεβαίως, είπαμε, προσοχή από την αρχή και στα δεξιά γίνονταν επιθέσεις που δεν έλεγχε απόλυτα ο Μοδεστό. Ο αγώνας έχει δρόμος βεβαίως. Δεν χρειάζεται ούτε βιασύνη ούτε πανικός. Πολύ νωρίς το παιχνίδι. Η Τρίπολη στο χώρο του κέντρου. Ωραία κλέβει ο Μασάδο. Περιμένει πάρα πολλά από αυτόν ο Μίτσελ. Και αμυντικά και ανασταλτικά αλλά και επιθετικά. Η πάσα του Πορτογάλου δεν περνά. Ο Πιπίνης απομακρύνει με το κεφάλι εκεί που είναι ο Ναβάρο. Ο Ναβάρο για τον Πιπίνη. Πιέζει ο Ολυμπιακός με τον Αμπτούν και τον Μήτροβλο. Σαν καρέ όπως όπως εκεί που ελέγχει και κατεβάζει ο Κώστας Μανολάς. Κοντοέ στο χώρο του κέντρου. Ράγιος. Ο Ράγιος κρατά στο χώρο της σέντρας ακριβώς. Πιέζει ωραία ο Μασάδο αλλά δεν είχε βοήθεια από το Φουστέρ. Βάλα πηγαίνει, μένει μάλλον στον Τσαμπούρι πλάγιο για τους παίκτες του Αστέρα. Το πλάγιο στη γραμμή της σέντρας. Ο Αστέρας ποιος άνοιξε το σκορ στο 14 με τον Ράγιος. Τώρα θα παίξουν πάρα πολύ με το χρόνο. Αυτό ο Ολυμπιακός δεν πρέπει να το επιτρέψει. Ο Περόνε σηκώνει την μπάλα, φτάνει στη μεγάλη περιοχή και ο Μανολάς προλαβαίνει και παραχωρεί το πλάγιο. Μανολάς και Κάρολ έχουν σώσει σε δύο περιπτώσεις την άμυνα. Στην τρίτη δεν γινόταν. Θέλει μεγαλύτερη ζέση, θέλει περισσότερο τρέξιμο από τον Ολυμπιακό. Τσαμπούρης εκτελεί. Η σέντρα. Αλλά δεν περνά. Ωραία μακρύνει ο Φέισα που γύρισε στο κέντρο της άμυνας. Ουσέρο πιο πίσω. Πιέζει ωραία ο Κώστας ο Μήτρογλου. Ο Σανκαρέ τελικά θα πάρει την μπάλα. Υπό την πίεση και του Μανιάτη. Ο Σανκαρέ σκάβει για τον Ράγιος. Η κεφαλιά του Μανολά πλάγιο μπροστά από τον πάγκο του Ολυμπιακού. Λίγο πιο κάτω από τη σέντρα προς τη μεγάλη περιοχή των πρωταθλητών. Πλάγιο που θα εκτελέσει ο Πιπίνης. Ο Σάββας Εντορίδης έχει βγάλει το σακάκι. Τώρα δεν είναι η ώρα για κάθος προεπισμούς, λογικό είναι αυτό. Στη μεγάλη περιοχή παίκτες του Αστέρα. Κόβει πολύ ωραία ο Φέισα και γυρνά στον Κάρολ. Όλες οι επιθέσεις του Αστέρα γίνονται από την δεξιά πλευρά της άμυνας του Ολυμπιακού. Και τώρα ο Ολυμπιακός χώρο του κέντρου με τον Φουστέρ. Δεν μπορεί να περάσει. Όχι, δεν πέρασε μπάλα, αλλά ανεβαίνει ο Χολέβας και κλέβει. Κλέψας του κλέψαντος τελικά νικητές οι παίκτες του Τσιόλη. Ο Περόνε θα χάσει την μπάλα πλάγι για τον Ολυμπιακό στη γραμμή της σέντρας. Ο Σιώβας ανέβηκε. Το ζήτημα είναι στην δεξιά πλευρά εκεί. Φορτώνουν με πολλούς παίκτες την επίδεσή τους οι τριπολισιώτες, εντός εκτός εισαγωγικών τριπολισιώτες. Και εκεί θέλει βοήθεια, θέλει και μεγάλη προσοχή. Από εκεί προήλθαν τα ρήγματα, προήλθαν τελικά και τον γκολ. Αλλάζει παιχνίδι για τον Αμπτούν. Όχι, δεν προλαβαίνει ο Τζαμέλ. Πλάγιο του Τζαμέλ Αμπτούν σωστά χειροκροτεί τους συμπαίκτες του. Δεν χρειάζεται ούτε απογοήτευση ούτε νεύρα. Είναι πολύ νωρίς το παιχνίδι, μόλις στο 17ο λεπτό. Πλάγιο που θα εκτελέσει ο Πιπίνης. Φάουλ του Κοντοέ. Δεν είχε πλέον έκτημα εκεί, κακός. Και ο Κοντοές πετά την μπάλα μακριά προς τον Κάρολ. Είναι η δεύτερη φορά που ο Κοντοές δεν δέχεται ούτε παρατήρηση από τον Γιάχο. Απλά το σημειώνουμε. Ξεκίνησε με ένα χέρι στην γραμμή της σέντρας και τώρα πετώντας την μπάλα για να κερδίσει χρόνο. Φάουλ με τον Χολέβα. Από το ίδιο σημείο από όπου προηγήθηκε η μεγάλη ευκαιρία του Ολυμπιακού στο 4ο λεπτό. Ο Χολέβας εκτελεί, η μπάλα παίρνει αρκετά φάλτσα. Μανολάς την κεφαλιά τελικά δεν μπορεί. Ο Ολυμπιακός όμως έχει το rebound με τον Μανιάτη. Στρώνει ωραία στο Φουστέρ, να γυρίσει φάση πίσω βεβαίως και φάουλ για τον Ολυμπιακό. Ακριβώς στην μεγάλη περιοχή. Πολύ σωστά. Ο Γιάχος γυρνά την μπάλα και το επιτίθεται ο Περόνε τώρα. Μαγιές περίεργες. Οι παίκτες του Αστέρα επιτίθενται στο διαιτή για ένα φάουλ στα 10 μέτρα από την μεγάλη περιοχή. Ένα πεντακάθαρο φάουλ. Και ο Περόνε έπεσε πάνω στο διαιτή, ο οποίος συνεχίζει να το συζητάει. Δεν ξέρω πώς την έχει δει αυτός ο κύριος ο Περόνε. Είναι πεντακάθαρο το φάουλ. Έχει πατήσει το πόδι του Μανιάτη.
δεν το συζητάμε καν. Φάουλ για τον Ολυμπιακό, εκεί που νομίζω ότι θα δούμε το αριστερό πόδι του του Χολέβα, για να δούμε. Μία κάρτα πρέπει να γράφει το όνομα ή του Σανκαρέ, του Περόνε. Ελπίζουμε δεν θα χαριστεί ο Γιάχος και τώρα. Ο Γιάχος το πηγαίνει στο συμβαστικό, χέρια μανιά τη Σανκαρέ. Και φάουλ για τον Αστέρα Τρίπολης. Αυτή η περίεργη συγκέντρωση πολλών φίλων του Αστέρα σίγουρα είναι ενδιαφέρουσα, αλλά τα ευρυστικά συστήματα σε βάρος του Ολυμπιακού δείχνουν ότι δεν νομίζω ότι έχουμε φιλάθλους του Αστέρα εκεί πέρα. Τέλος πάντων. Καθένας με τον πόνο του. Και όπως μπορεί να ικανοποιείται. Φάουλ για τον Ολυμπιακό. Με τον Χωσέ Χολέβα. Χολέβας θα εκτελέσει, το τείχος είναι ακριβώς στη γραμμή της μεγάλης περιοχής. Είναι 27 μέτρα από την εστίρα. Χολέβας έχει τρομερό πόδι. Μπαλά πάνω στο τείχος. Δεν τη στέλνει από πάνω όπως θα ήθελε. Και πλάγιο για τον, για τον Αστέρα. Με τον Κοντοένα στραβοκοιτάει τον Χολέβα. Κάποιοι αθλητές να τους μαθαίνεις πολύ νωρίς μέσα στο παιχνίδι. Και έχω την αίσθηση ότι ο Γιάχος κινδυνεύει να του ξεφύγει νωρίς συμπεριφορά παικτών όπως ο Περόνε και ο Κοντοές. Τώρα για να αποκτήσει ύφος ο Περόνε και ο Κοντοές θέλει πολύ προσπάθεια. Ο Ολυμπιακός θέλει το πλάγιο με τον Απτούν. Προσπαθεί να πάρει στο σημείο του κόρνερ, κάνει μια τρίπλα. Τον καλύπτουν τρεις παίκτες. Ο Κοντοές βγάζει την μπάλα κόρνερ βέβαια. Ο Κοντοές, ο οποίος μπόρεσε το καλύτερο κοντρόλ που έκανε, ήταν να του φύγει μπάλα 5 μέτρα. Και κόρνερ για τον Ολυμπιακό. Για να δούμε. Καλή ευκαιρία. Εξαιρετική ομάδα μέσα στη μέρα. Δημιουργήθηκαν και φάσεις από εδώ. 20 λεπτό. Αστέρας Ολυμπιακός 1-0. Κόρνερ με τον Μασάδο. Για να δούμε τον Παύλο Μασάδο. Σηκώνει το βλέμμα. Συνεννοείται με τον Φουστέρ. Για να δούμε ποια είναι η κομπίνα. Παίρνει απόφαση τώρα ο Μασάδο. Φουστέρ. Ο Μοδεστό είναι στη ύψη της μεγάλης περιοχής. Τι ετοιμάζει ο Μασάδο. Πάσα. Όχι, η κομπίνα δεν έπιασταν για τον Αυτούν. Λάθος. Απλά είναι οι παίκτες του Αστέρα που δεν μπορούν να κοντρολάρουν και δίνουν πλάγιο στον Ολυμπιακό. Με τον Ντεμπλάσης. Πήγε να γίνει μια κομπίνα να δοθεί σουτ στον Αμπτούν έξω από τη μεγάλη περιοχή. Αλλά άρχισε να φύγει και ο Αμπτούν να ξεκινήσει και ήταν πολύ προφανές. Έκλεψαν εύκολα οι αντίπαλοι. Ο Μήτρογλου για τον Φουστέρο. Φουστέρο έχει το χώρο. Σούταρε Νταβίτ. Όχι, προσπάθησε να πασάρει. Κακός και η μπάλα απομακρύνεται από τους παίκτες του Αστέρα. Ο Σιώβας γεμίζει. Η μπάλα παίρνει φάλτσα. Ο Αμπτούν θα προλάβει ωραία με τη μία στο Μανιάτη. Για να δούμε τον Γιάννη Μανιάτη. Δεξιά στον Αμπτούν στην μεγάλη περιοχή, αυτός λίγο πιο πίσω στον Μοδεστό. Ο Μοδεστός σηκώνει το κεφάλι, βλέπει τον Αμπτούν. Γρήγορα επέκταση του Ολυμπιακού, ωραίες εναλλαγές. Κεφαλιά για τον Μήτρογλου ψηλά. Δεύτερη κεφαλιά ψηλά για τον Κώστα Μήτρογλου. Όταν ο Ολυμπιακός παίζει γρήγορα όπως εδώ, έχει την ευκαιρία να κάνει αυτό το οποίο θέλει. Ελεύθερη σέντρα, καλή σέντρα του Μανιάτη. Το πάτημα από τον Μήτρογλου δεν ήταν το κατάλληλο δυνατό, η μπάλα περνά ψηλά out. 22ο λεπτό, Αστέρας προηγείται 1-0, ο Ολυμπιακός με εξαίρεση αυτό το τρίλεπτο που είχε μια πολύ καλή ευκαιρία ο Αστέρας και τον γκολ κυριαρχεί στο παιχνίδι, αλλά πρέπει να το κάνει με μεγαλύτερη ουσία. Ο Σανκαρέ, μια βαθιά παλιά για τον Περόνε, θα πάρει την κεφαλιά, εκεί είναι μόνο βέβαια ο Δημήτρης Σιώβας, στο ύψος της μεγάλης περιοχής. Από τα αριστερά ο Σιώβας σημαδεύει τον Μήτρογλου, σκαμνάκι. Αυτό είναι φάουλ. Είναι φάουλ του Σανκαρέ όμως. Έχει δίκιο ο Μήτρογλου που απορεί. Έχει καθίσει πάνω του. Έχει κάνει σκαμνάκι πάνω του όμως. Δεν έχει κάνει σκαμνάκι ο Μήτρογλου. Αλλά τέλος πάντων. Βαθιά παλιά του Φούλοπ. Ελέγχει τη φάση ο Ρόι Κάρολ. Φωνάζει ο Μήτρογλου στον βοηθό ότι πρέπει να βλέπει ότι του κάνουν φάουλ και όχι τι κάνει αυτός. Ολυμπιακός από τα αριστερά. Ωραία με τον Μασάδο. Έχει αρκετό χώρο Μασάδο. Συγκλίνει. Για τον Μήτρογλου ο Κώστας έχει πλάτη, στρώνει στο Μανιάτη, αυτός για τον Αμπτούν από τα δεξιά. Γρήγορα φτάνει ο Ολυμπιακός στη μεγάλη περιοχή. Μια καλή σέντρα τώρα, το ανάποδο γυριστό, θεαματικό μεν, όχι τόσο ουσιαστικό για τον Μασάδο, πολύ ψηλά out. Πιο κάτω ήθελε την μπάλα δείχνει ο Πορτογάλος. Είναι πεντακάθαρο το φάουλ που είχε γίνει πριν και από τον Σανκαρέ και από τον Κουρμπέλη. Είναι φάουλ στη ύψη της μεγάλης περιοχής που δεν δόθηκε. Το βολέ του Μάρτον Φούλοπ, η κεφαλιά, ο Μασάδο, δεν δίνεται φάουλ. Κοντοές στο χώρο του κέντρου, πιέζει ο Ολυμπιακός με το Μανιάτη που τρέχει παντού. Η βαθιά παλιά καλύπτει ωραία ο Μανολάς, εκεί πηγαίνει πάλι ο Μοδεστό. Στρώνει στον Φέισα, ο Λίπομυρ Φέισα κρατά, δεν θέλει να βιαστεί. Ωραία επιλογή για τον Αμπτούν,
γρήγορες εναλλαγές. Εδώ κακό σηκώνει την μπάλα ο Φρανσουά Μοδεστό. Είναι διεκδικήσιμη. Την κερδίζει ο Σανκαρέ τελικά. Ο οποίος απομακρύνει όπως όπως. Ο Φέισα πλάγιο για τον Αστέρα μπροστά από τον πάγκο του. Ο Τσιόλης αφήνει και την μπάλα να φύγει λίγο από το κοντρόλ του. Κοστό τέταρτο λεπτό ο Αστέρας στα αριστερά με τον Πιπίνη. Ο Αστέρας σε κάθε out ή πλάγιο προσπαθεί να κερδίσει χρόνο. Ωραία, ο Μοδεστό κλέβει και ο Ολυμπιακός πρέπει να κινείται πολύ γρήγορα. Το κάνει ο Μασάδο με τον Φουστέρ, το κοντρόλ του Νταβίτ. Ο Νταβίτ με μέτωπο στην επίθεση και στη μεγάλη περιοχή. Πασάρι στο Μανιάτη. Ο Μανιάτης έχει και αυτός πολύ χώρο. Σουτάρι μπαλά λίγο πάνω από τα δοκάρια του Φούλοπ. Έλεγχε βεβαίως τη φάση. Ο Φούλοπ αλλά είναι ένα καλό σουτ από τον Γιάννη Μανιάτη. Πρέπει ο Ολυμπιακός να δείξει ποικιλομορφία στο παιχνίδι. Πρέπει να απειλήσει και με σουτ και με τις έντρες όπως το κάνει. Αστέρας άλλωστε σιγά σιγά θα κλειστεί προς την περιοχή του. Πάντως σε αυτό το διάστημα ο Αστέρας δίνει χώρο στο κέντρο. Ο Ολυμπιακός όταν έχει γρήγορες συναλλαγές μπορεί και βγαίνει κοντά στην μεγάλη περιοχή. Εκεί θα πρέπει να διορθώσει την τελική επιλογή. Ο Μανιάτης βγάζει την μπάλα πλάγιο. Πολλές φορές η μπάλα κολλάει στον αέρα. Αυτό δείχνει ο Μίτσελ. Δεν χρειάζεται να σηκώνει την μπάλα ψηλά του. Το δείχνει με τον πλέον εμφατικό τρόπο. Μπάλα πρέπει να μείνει χαμηλά για τον Ολυμπιακό. Δεν έχει λόγο να διεκδικεί κεφαλιές. Μπάλα περνά. Θα την πάρει ο Ράγιος που κινείται προς το σημειάκι του κόρνερ. Τον απομακρύνει ο Σιώβας και διώχνει για τον Αβδούν. Ο Αβδούν από τα δεξιά κάνει την κούρσα. Άνοιξε αρκετά την μπάλα. Κερδίζουν οι παίκτες του Αστέρα. Με τον Κοντοέ για τον Πιπίνη. Τάκλ είναι σωστό. Καθαρό πάνω στην μπάλα από τον Τζαμέλ Αβδούν. Ολυμπιακός. Βγαίνει ωραία στην επίθεση από τα αριστερά με τον Χολέβα. Έχει αρκετό χώρο ο Χολέβας. Μπορεί να σουτάρει, μπορεί και να πασάρει. Τι θα επιλέξει, πατάει η περιοχή. Το shootout. Επέλεξε να πατήσει η περιοχή ο Χωσέ Χολέβας. Δεν υπήρχε κανένα φάουλ. Οι παίκτες του Αστέρα και οι φιλαθλοί του πολύ γκρίνια από νωρίς. Ήταν μια πεντακάθαρη κόντρα. Δεν έγινε το παραμικρό. Μπάλα βρήκαν και οι δύο παίκτες. Έπεσε ο παίκτης του Αστέρα. Κανείς δεν θέλει να έχει τραυματιστεί ο άνθρωπος προς Θεού, αλλά δεν υπήρχε κανένα φάουλ. Και παρόλα αυτά, γκρίνιες, φωνές. Αυτό μπορεί να είναι και σύμμαχος σε ένα βαθμό για τον Ολυμπιακό. Αρχεί ο Ολυμπιακός να βελτιώσει την τελική του προσπάθεια. Και τώρα ο Χολέβας είχε χώρο. Προτίμησε να μην σουτάρει με δύναμη έξω από την περιοχή. Πάτησε η περιοχή εκεί. Τον πλησίασαν όμως οι αντίπαλοι. Οπότε το γύρισμα που έκανε έστειλε την μπάλα out. Φάουλ υπέρ του Σιώβα από τον Περόνε που είναι όλο γκρίνια, που είναι όλο φωνές, όλο διαμαρτυρίες. Παίζουν σκληρά τώρα οι παίκτες του Τσιόλη. Δεν πρέπει ο Γιάκος να αφήσει το παιχνίδι αυτό να του ξεφύγει. Έχουν μείνει ατιμόρυτοι στο ξεκίνημα του αγώνα για διαμαρτυρίες, για χέρια. Παίζουν σκληρά. Θα το τονίσουμε αυτό. Βεβαίως αυτό δεν πρέπει να απασχολεί τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός θα παίξει ακόμα πιο σκληρά. Και κυρίως να παίξει με μεγαλύτερη αυτοσυγκέντρωση. Ο Φούλοπ κερδίζει κάποια δευτερόλεπτα. Δίνει στον Κουρμπέλη. Ωραία, κλείβει ο Φουστέρ στον χώρο της σέντρας για το Μασάδο από τα αριστερά. Ο Πάολο κερδίζει το φάουλ. Φάουλ είναι αυτό. Φάουλ είναι αυτό. Και έχει τραυματιστεί μάλιστα ο Πάολο Μασάδο και οι παίκτες του Αστέρα συνεχίζουν. Τώρα δίνει φάουλ ο Γιάκος υπέρ του Αστέρα. Ο Μασάδο σιγά σιγά σηκώνεται, έχει χτυπήσει. Ο Μανιάτης, όχι επιθετικά, αλλά ζήτησε από τους παίκτες του Αστέρα να προσέχουν λίγο περισσότερο. Καταρχάς ο Γιάκος να προσέξει ότι ήταν πεντακάθαρο φάουλ, είναι φράγμα. Και μάλιστα και με το σώμα του ρίχνει και μια γωνιά. Ο Μανιάτης κάνει το φάουλ για να σταματήσει την επίθεση του Ράγιος. Σέντρα για τον Αστέρα, ο Ράγιος μέσα στην περιοχή δεν θα προλάβει, out. Ο Ράγιος βγήκε με την μπάλα έξω. Δύο διαιτές ελέγχουν το σημείο αυτό, οπότε δεν μπορεί να κάνουν λάθος όπως διατείνεται ο αρχηγός του Αστέρα. Και σκόρερ του αγώνα. Αστέρας Ολυμπιακός 1-0 στο 28 λεπτό. Κεφαλιά του Σανκαρέ. Ολυμπιακός με τον Αμπτούν. Γιάννη με τον Αμπτούν. Μεταξύ κέντρου και μεγάλη περιοχή είναι ακριβώς στην ευθεία του τέρματος. Ψάχνει να βρει κάποιον συμπαίκτη, είναι αριστερά στο Φουστέρ. Φουστέρ πιέζεται αρκετά από τον Τσαμπούρη. Προσπαθεί ο Χολέβας, κερδίζει τις κόντρες. Φάουλ, φάουλ βέβαια.
Φάουλ για τον Ολυμπιακό σε πάρα πολύ καλή θέση. Και νεύρα με τον Χολέβα να σηκώνεται για κάποιον παίκτο Αστέρα να κάνει βουτιά ύπτια. Πρέπει να είναι ο Κοντοές. Δεν έχω δει και κοιτώντας το κουμπάντο σας λέω ότι είναι ο Κοντοές. Δεν χρειαζόταν καν αστεία πράγματα. Είναι γελιότητες αυτά. Ο Χωσέ Κολέβας δέχτηκε γερές κλωτσιές, σηκώθηκε όρθιος. Ήταν κοντά ο Κοντοές. Με τον σηκώθηκε ο Χολέβας και τον πλησίασε, έπεσε κάτω. Ο Γιάχος καλεί τους δύο, ετοιμάζει από μία κίτρινη. Ο Κοντοές έπρεπε να έχει δεχθεί πολύ ώρα την πρώτη και τώρα τη δέχεται ο Χολέβας που την αποδέχεται για την κίνηση προς τον αντίπαλο. Ο Κοντοές έχει γλιτώσει την δεύτερη κίτρινη. Είναι η πρώτη του μόλις, στο 21ο λεπτό. Θα επιμείνω ότι παίκτες σαν τον Κοντοέ καλό κάνουν με τη συμπεριφορά του στον Ολυμπιακό, απορριθμίζουν την ομάδα τους. Το φάουλ είναι πεντακάθαρο από τον Κουρμπέλη. Και όπως σηκώνεται ο Χολέβας, είναι από πάνω του ο Κοντοές, ο οποίος Γίγας Κοντοές έρχεται σε επαφή το κεφάλι των δύο και δείχνει να έχει χτυπήσει στο στήθος. Πάρα πολλές μαγιές από τους παίκτες του Αστέρα. Αυτές πρέπει να απαντηθούν. Εντός του αγωνιστικού χώρου εννοείται. Γιατί είπαμε η εξέδρα, δεν νομίζω ότι έχουν πολύ μεγάλη σχέση όλοι αυτοί με τον Αστέρα Τρίπολης, με την ομάδα της Τρίπολης. Τέλος πάντων. Ο Μασάδο και ο Χολέβας, για να δούμε. Μεγάλη ευκαιρία. Στο 30 λεπτό φάουλ για τον Ολυμπιακό. Σε εξαιρετική θέση το τείχος του Αστέρα. Ένα μέτρο μέσα από την μεγάλη περιοχή. Ο Μασάδο έχει σκοράρει φέτος, θυμίζουμε, με εκτέλεση φάουλ. Ο Μίτσελ με αγωνία. Μασάδο παίρνει. Όχι, είναι δυνατά. Είναι δυνατή εκτέλεση. Όχι. Περνά την μπάλα πάνω από το τείχος, αλλά είναι δυνατή εκτέλεση. Όχι. Το τείχος, το οποίο βεβαίως δεν στήθηκε ποτέ εκεί που έπρεπε, αλλά είναι κακή εκτέλεση του Παύλου Μασάδο, κυρίως αυτό είναι το ζήτημα. 30 λεπτό. Ο Αστέρας προηγείται 1-0 με το τέρμα του Ράγιος από το 14. Βολέα από τον Μάρτον Φούλοπ. Ο Περόνε κερδίζει μια κεφαλιά. Καθαρίζει τη φάση ο Σιώβας με δύναμη, στέλνει την μπάλα εκεί που είναι μόνο ο Κουρμπέλης, ο οποίος στέλνει την μπάλα εκεί που είναι μόνο ο Μανιάτης. Βαθιά παλιά για τον Κώστα Μήτρογλου, ο Σανκαρέ την τελευταία στιγμή. Ο Κουρμπέλης κατεβάζει, ο Ουσέρο, ο Χολέβας που κάνει πολλή δουλειά εκεί από τα αριστερά. Ο Περόνε συνεργάζεται αλλά και ο Σιώβας είναι παρόν, όμως απομακρύνει αρκετά άτσαλα και πάλι διεκδικήσιμη η φάση. Αυτή τη φορά θα πάει στους παίκτες του Αστέρα. Ωραία κλέβει ο Μήτρογλου. Μοδεστό στο χώρο του κέντρου. Μασάδο, Αμπντούν. Μοδεστό. Πάσα του δεν είναι καλή. Περόνε πιέζεται ωραία από τον Μανολά. Πολλά λάθη και από τις δύο ομάδες σε αυτό το διάστημα. Ο Φέις εκεί που είναι μόνο ο Ράγιος. Έρχεται ο Αμπντούν και θα το αποσπάσει την μπάλα. Αμπντούν κρατάει, μην κάνει λάθος εκεί. Κερδίζει το πλάγιο. Βέβαια, καθαρό πλάγιο. Και νέες διαμαρτυρίες και νέα παράπονα. Βαγγέλης Μαρινάκης δίπλα στον πρόεδρο του Αστέρα, τον Γιώργο Μποροβίλο. Ανήσυχος, αλλά ήρεμος. Τώρα αυτό πως δεν είναι οξύμορο, δείχνει την ανησυχία του, αλλά δεν ξέρει, έχει μεγάλη εμπιστοσύνη σε αυτή την ομάδα, η οποία έχει πετύχει αρκετά πράγματα φέτος, δεν το λες μόνο κανείς. Κεφαλιά του Φουστέρ. Φτάσει μπάλα στον Φούλοπ, 32ο λεπτό. Μίτσελ βγαίνει και φωνάζει σφυρίζει μάλλον και δίνει οδηγίες. Να δούμε αν έχει αλλάξει κάτι. Έχω την αίσθηση ότι με τι ζητάει και πώς αυτό υλοποιείται. Μασάδο ανεβαίνει κοντά νομίζω στο Μήτρογλου. Γίνεται από τα αριστερά ο Αστέρας. Ο Αμπντούν θα κάνει το φάουλ. Εκεί στις αλλαγές που έδειχνε ο Μίτσελ παρασύρθηκε ο Τζαμέλ Αμπντούν. Και άφησε κενό μπροστά από τον Μοδεστό. Είπαμε είναι το σημείο που δημιουργούνται όλα τα ρήγματα του Αστέρα και κέρδισαν φάουλ οι αρκάδες. Φάουλ που θα εκτελέσει ο Ουσέρο μεταξύ κέντρου και μεγάλης περιοχής του Ολυμπιακού. Από τα αριστερά, όπως επιτίθεται ο Αστέρας, κοντά στον πάγκο του Ολυμπιακού. Ο Ουσέρο εκτελεί με φάλτσα. Ελέγχει τη φάση απόλυτα ο Κάρολ, την απομακρύνει με γροθιές και νέο πλάγιο, μάλλον πλάγιο για τον Αστέρα από τα δεξιά, ακριβώς μεταξύ κέντρου και μεγάλης περιοχής. Ο Κάρολ. Ήρεμα ξέρει, τον έχουμε δει να φωνάζει πολύ όταν το παιχνίδι είναι διαφορετικά. Παρακαλούμε μη χρησιμοποιείτε συσκευές λέιζερ. Επαναλαμβάνω, παρακαλούμε μη χρησιμοποιείτε συσκευές λέιζερ.
Υπάρχει out, δεν μπόρεσαν να γυρίσουν την μπάλα όπως ήθελαν με τον Ράγιος. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος σε αυτό το διάστημα δεν έχει επιτεθεί, έχει κερδίσει μπάλες στο χώρο του κέντρου, αλλά δεν έχει περάσει τις κατάλληλες τελικές. Ο Μήτρογλου τώρα θα έχει περισσότερη βοήθεια λογικά από τον Μασάδο, που ανεβαίνει περισσότερο στην επίθεση. Ο Αμπτούν είναι αρκετά μακριά, αυτό διορθώνει ο Μίτσελ αυτή τη στιγμή. Ο Κάρολο φωνάζει στους συμπαίκτες του να απλωθούν για να κάνει το βολέ. Τώρα παίρνει αυτά τα μέτρα φόρα που πρέπει. Ο Μήτρογλου στο χώρο του κέντρου για τον Αμπτούν, κοντά οι δύο. Ο Μανιάτης ανοίγει για τον Μοδεστό δεξιά. Ο Κορσικανός στον Φέισα. Φέισα πιέζεται, όπως και ο Μοδεστό, αλλάζει παιχνίδι για τον Σιώβα από τα αριστερά. Αυτός για τον Μασάδο. Μασάδο έχει κάποια μέτρα. Τον προλαβαίνει και τον καλύπτει. Ο Περόν έγινε πίσω στη γραμμή της έντρας στο Φέισα. Αυτός για τον Σιώβα. Ολυμπιακός αρχίζει και κυκλοφορεί την μπάλα. Ο Μανολάς δείχνει στο Μανιάτη να απελευθερωθεί. Είναι δεξιά στον Αμπτούν. Αμπτούν για τον Μανιάτη. Ο Αμπτούν πίσω στη γραμμή της έντρας στο ημικύκλιο στον Μανολά. Η μπάλα θα περάσει για τον Μήτρογλου, αλλά δεν το αντιλήφθηκε. Δεν κατάλαβε. Δεν ήταν πάσα φυσικά. Ήταν επιστροφή από παίκτη του Αστέρα. Και έτσι δεν μπόρεσε να κοντρολέρει η πάσα. Λίγο προσοχή εδώ. Είναι δυνατή. Ωραία. Βγαίνει ο Κάρολ και μπλοκάρει. Για τον Φέισα γρήγορα. Αυτό έχει δίκιο ο Ροϊ Κάρολ. Πρέπει να κινηθεί γρήγορα ο Ολυμπιακός. Όχι βιαστικά βέβαια, αλλά πρέπει να κινηθεί γρήγορα. Το 1-2 για τον Μοδεστό. Δεν θα προλάβει, όχι. Το 1-2 με τον Αμπτούν. Αμπτούν προσπαθεί να γυρίσει, να βοηθήσει. Προσπαθεί να συγκλίνει στο κέντρο. Δεν του έχουν βγει πράγματα. Ο Πιπίνης όπως, πλάγι υπέρ του Ολυμπιακού, όχι, υπέρ του Αστέρα. Μπάλα βρήκε στον Γιάννη Μανιάτη, που έχει τρεξίματα, έχει κλέψει μπάλες. Αλλά είπαμε, είναι η τελική προσπάθεια που λείπει από όλους τους παίκτες. Κοντοές δεν μπορεί να κοντρολάρει. Πλάγι υπέρ του Ολυμπιακού, στήριξης μεγάλης περιοχής του Κάρολ θα το εκτελέσει ο Μοδεστό γρήγορα. Ο Μήτρογλου για τον Αμπτούν. Αμπτούν έχει χώρο αν περάσει, δεν τα καταφέρει να περάσει. Ο Πιπίνης, ο συγγνώμη, Κουρμπέλης θα τον σταματήσει. Η άμυνα του Αστέρα λειτουργεί αρκετά ψύχρεμα. Μετά τα πρώτα 10 λεπτά έχει κερδίσει τις περισσότερες μάχες. Έχει πολλά τρεξίματα, έχει καλύτερο ρυθμό ο Αστέρας. Το βολέ για τον Ροϊ Κάρολ. Κάρολ φέρνει την μπάλα κάτω από τη γραμμή της σέντρας. Ο Μήτρογλου σηκώνει για τον Φουστέρ. Θα διώξει ο Τσαμπούρης, ο Φέισα. Πολλές κεφαλιές. Δεν θέλει ο Ολυμπιακός τόσες κεφαλιές. Μπάλα πρέπει να είναι κάτω. Η πιο τεχνική ομάδα της Ελλάδας σε αυτό το κήπεδο δεν μπορεί να παίζει με σέντρες ψηλά το κεφάλι. Και δεν παίζει με σέντρες, αλλά είναι δυνατές οι μάχες στο χώρο του κέντρου και η μπάλα σηκώνεται αρκετές φορές ψηλά. Μίτσελ και Βίκτορ συνεννοούνται. Είμαστε στο 37ο λεπτό. Ο Ολυμπιακός ξεκίνησε πολύ καλά το παιχνίδι, αλλά είχε δύο κακές στιγμές στην δεξιά του πλευρά και από εκεί προήλθε το γκολ του Αστέρα. Το 1-0 που χωρίζει τις δύο ομάδες, ωραία τρίπλα από τα αριστερά, αλλά δεν ολοκληρώνει ο Φουστέρ. Θα κάνει και το φαουλ. Φουστέρ, ο οποίος δεν έχει βοηθήσει από τα αριστερά. Σηκώνεται ο Άρη Λιμπαγάσα. Ο Κάνιος σηκώνεται και θα ακούσει το γήπεδο να χειροκροτεί. Είναι ένα παιχνίδι που θέλει τον κορυφαίο των κορυφαίων. Ο Κάνιος πηγαίνει να κάνει ζέσταμα μπροστά από την εξέδρα του Αστέρα. Ο κόσμος τον χειροκροτεί. Όχι, δεν πάει μπροστά. Εκεί είναι στη γραμμή του πλαγίου ακόμα. Μίτσελ, έχω την αίσθηση ότι θα περιμένει στο ημίχρονο για να τον ρίξει στη μάχη. Είναι αυτό που λέμε, η τελική πάσα που λείπει. Πλάγιο για τον Αστέρα στη γραμμή του κέντρου με τον Πιπίνη να το εκτελεί. Ο Περόνε με τον Μανολά. Ο Μανολάς πολύ πιο γρήγορος. Καλύπτει ωραία. Και έχουμε η foul out. Out τελικά.
Το βολέι από τον Κάρολ, ο Σανκαρέ και ο Μίτρογλου. Ο Γιάχος δείχνει στον Μίτρογλου ότι αυτός έκανε φάουλ. Έχει αφήσει πάρα πολύ το Σανκαρέ να χτυπάει με αγωνιές και με σπροξήματα τον Μίτρογλου. Ο Αστέρας από τα αριστερά. Ο Κοντοές χάνει την μπάλα, αλλά είναι και ο Σέρο να τον καλύψει. Ο Μπλάσης. Είπαμε μόνο από την αριστερή, από τη δεξιά πλευρά της άμυνας του Ολυμπιακού. Ο Σέρο από τη σέντρα γυρνά πίσω στον Φούλοπ. Ο Μίτρογλου παρακολουθεί την πορεία της μπάλας. Ο Φούλοπ είναι καλός με τα πόδια. Στην μπάλα όμως εκεί που είναι ο Φρανσουά Μοδεστό. Νέες κεφαλιές. Νικητές οι παίκτες του Αστέρα. Βολεύονται με τις πολλές κεφαλιές, με την μπάλα ψηλά. Αστέρας που βγαίνει με τον Ράγιος από τα δεξιά. Καλύπτει πολύ ωραία. Φάουλ έχει γίνει στο Χολέβας, αλλά αυτός ούτως ή άλλως καλύπτει την φάση. Out υπέρ του Ολυμπιακού στο 40 λεπτό. Φουστέρ. Τελευταία λεπτά του πρώτου ημιχρόνου. Ο Ολυμπιακός θέλει να ανεβάσει την απόδοσή του ακόμα και σε αυτά τα τελευταία 5 λεπτά. Βαθιά παλιά για τον Περόν έξω από την περιοχή. Το ελέγχει ο Μανολάς, τον βοηθά και ο Μοδεστό. Οι δύο τους κλέβουν την μπάλα και βγάζουν για τον Φέισα. Ο Φέισα όμως γυρνά προς τα πίσω. Δεν έχει πάσα μπροστά. Ο Περόνε πηγαίνει και το επιτίθεται. Ο Φέισα θα τον περάσει. Για τον Μοδεστό. Ο Μοδεστό για το Σιώβα. Καλή εναλλαγή. Μπάλα βγαίνει αριστερά που υπάρχει περισσότερος χώρος. Τώρα περνά τη γραμμή της έντρας ο Χολέβας. Για τον Αβδούν που έχει μετακινηθεί, έχει αλλάξει πλευρά. Πάσα του δεν θα περάσει όμως. Ο Ουσέρο κλέβει. Κλέβει και κοντράρει μάλλον πιο σωστά ο Αμπτούν. Τον πιέζει καθαρά, αλλά δεν ήταν εκεί που έκλεψε την μπάλα ο Μίτρογλου. Αλλά στον Κάρολ και από εκεί στον Φέισα. Ο Φέισα βλέπει περισσότερο μπλε φανέλες μπροστά του και προτιμά να δώσει την μπάλα αριστερά πιο σίγουρα στο Σιώβα. Ο Σιώβας κάνει λάθος πάση για τον Αμπτούν. Αμπτούν ζητά πιο σωστές πάσες, αλλά δεν έχει εκνευριστεί. Ο Ολυμπιακός πρέπει να δείξει νεύρο. Πάντως, νεύρο. Κλέβει τώρα ο Πασάδο, για να δούμε. Μια καλή πάσα κάνει κίνηση ο Φουστέρ. Προτιμά τον Μανιάτη κοντά του. Τώρα θα δει το Φουστέρ στην δεξιά πλευρά της επίθεσης του Ολυμπιακού. Τη συνεργασία δεν έγινε ποτέ. Βγήκε ο Κοντοές και έκλεψε. Ντεμπλάσης για τον Κοντοέ, ο Κοντοέ που φυσικά δεν μπορεί να κοντρολάρει εκεί. Γρήγορα ο Μανολάς, ο Ράγιος, κλέβει ο Φουστέρ. Ο Μίτρογλου δεν είναι offside, η μπάλα πηγαίνει έξω από τη μεγάλη περιοχή στον Κώστα. Ο Μίτρογλου το 1-2 με τον Αμπτούν, αυτό ζητάει. Ο Αμπτούν όμως καθυστερεί λίγο, ο Αμπτούν θέλει να πατήσει περιοχή, πάντα περιοχή. Η σέντρα είναι καλή, γκολ! Γκολ! Στο καλύτερο σημείο από ποιον, από τον ήρωα του 2012 και λέγεται Νταβίντ Φουστέρ! Υπέροχη επίθεση, άψογο τελείωμα στο σημείο του πέναλτι. Ο Ολυμπιακός που έδειχνε υποτονικό σαν κόμπρα χτυπά στο πιο σημαντικό σημείο του πρώτου μηχρόνου και σοφαρίζει σε 1-1 με το υπέροχο γκολ του εκτελεστή που λέγεται Νταβίντ Φουστέρ. Ο Αμπτούν σωστά κρατά την μπάλα, παίρνει φάλτσα αυτή και από το ύψος μικρής περιοχής μόνο ο Νταβίντ Φουστέρ είναι εκεί να καθαρίσει τη φάση και να εκτελέσει το φούλο. Αστέρας Ολυμπιακός 1-1. Ξεκινάμε από την αρχή. Όχι από το 0, από το 1. Υπέροχη σέντρα του Αμπτούν και άψογο τελείωμα. Βάμο, βάμο φωνάζει ο Φουστέρ. Είναι η τεράστια ποιότητα παικτών όπως ο Αμπτούν και ο Φουστέρ. Δύο παίκτες. Ξεκινάνε βεβαίως από το Μίτρογλου τα πάντα που ανοίγει στον Αμπτούν. Δύο παίκτες ήταν εναντίον πέντε και όμως βρέθηκαν, συντονίστηκαν και σκόραραν για να ισοφαρίσουν. Χέρι εδώ του Κώστα Μίτρογλου στη γραμμή του κέντρου. 43 λεπτό λοιπόν. Εξαιρετικό σημείο. Όπως πρέπει για να πάνε ομάδες στα αποδυτήρια με την ψυχολογία υπέρ του Ολυμπιακού. Πολύ σημαντικό αυτό. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό το γκολ. Ο Αστέρας προσπαθεί να επιτεθεί. Out. Δεν ανησυχεί κανένας. Στάρας ο οποίος δεν έχει απειλήσει καθόλου.
Είπαμε ότι ήταν αυτές οι δύο φάσεις. Δεν έγινε κάτι άλλο. Παρότι είχε το προβάδισμα, παρότι ο Ολυμπιακός ανοίχθηκε για να ενισοφαρίσει, δεν απλήσαν καθόλου οι αρκάδες. Είναι εμφανές πως υπάρχει διαφορά κλάσης. Δεν αποτυπώθηκε, εγώ θα επιμείνω περισσότερο λόγω του ότι ο Ολυμπιακός δεν έχει το ρυθμό του. Τώρα ο Φουστέρ προσπαθεί να κλέψει, να μπερδέψει τον Σανκαρέ. Φουστέρ όμως δεν μπορεί, είναι δύο απέναντί του. Ο Σανκαρέ κρατάει για τον Ντεμπλάσης. Και αυτός για τον Ράγιος. Πάσα του για τον Περόνε. Τον καλύπτει γρήγορα ο Δημήτρης Σιώβας. Θα ανοίξει την μεγάλη περιοχή του Ολυμπιακού. Ο Σιώβας καθαρίζει ωραία τη φάση. Με πολύ ωραία κίνηση παρά την τρίπλα. Πλάγιο υπέρ του Αστέρα στη γραμμή της έντρας από τα αριστερά, όπως επιτίθενται οι αρκάδες. Ισοφάρισε ο Ολυμπιακός με τον Φουστέρ. Τον πολύτιμο Ντάβιτ Φουστέρ. Μητρογλου κυνηγάει τις φάσεις. Όλες τις φάσεις το κάνει και ο Αμπντούν. Ο Κουρμπέλης δεν τον έχει δει. Α! Λίγο ήθελε. Βγάλαν την μπάλα τέλος πάντων οι αρκάδες. Και θα τον βγάλουν και επίθεση με τον Ναβάρο από τα δεξιά. Ο Ναβάρο με τον Σιώβα. Η σέντρα του. Μπάλα περνά. Ο Μοδεστό. Ευτυχώς. Ωραία. Γυρνά και βοηθά ο Πάολο Μασάδο. Παίκτης του Ολυμπιακού έδειξαν υπέρμετρο ενθουσιασμό για την πίεση και δημιούργηθηκε ένα ρήγμα για πρώτη φορά από την αριστερή πλευρά της άμυνας. Ο Ράγιος για τον Κάρολ. Ο Κάρολ κρατάει, είμαστε στις καθυστερήσεις. Κάποια 50 δευτερόλεπτα μένουν. Ο Κάρολ δείχνει στους παίκτες του να ανοιχθούν. Θέλει η τελευταία επίθεση να είναι στον Ολυμπιακό. Ακόμα 40 δεύτερα για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο με τον Φουστέρ να έχει σοφαρίσει. Πάρα πολύ σημαντικό γκολ. Έχω την αίσθηση είναι γκολ που αλλάζει τις ισορροπίες. Ο Ολυμπιακός μπαίνει σαφώς ανακουφισμένος, αλλά κυρίως πολύ πιο ήρεμος θα μπει στο δεύτερο ημίχρονο. Έχει σοφαρίσει. Εγώ πιστεύω ότι δεν έχει παίξει τόσο άσχημα. Δεν του βγήκαν τελικές φάσεις, αλλά δεν έχει κινδυνεύσει καθόλου από τον Αστέρα. Μόνο σε δύο επιθέσεις που έκαναν οι αρκάδες, τίποτε άλλο. Κεφαλιά του Περόνε προς τον Κάρολ που δεν έχει χρειαστεί, με ξέρετε βεβαίως, τη μεγάλη επέμβαση που έκανε στο έκτο λεπτό. Επίλογος μετά από το πρώτο 45 λεπτά, Αστέρας Ολυμπιακός 1-1. Στο 14 ο Ράγιος, στο 42 σοφαρίζει ο Φουστέρ. Όλα ξεκινούν από την αρχή, ένα δεύτερο ημίχρονο, τα πάντα ανοιχτά και με τον Ολυμπιακό πλέον να είναι το μεγάλο φαβορί και ψυχολογικά έχοντας σοφαρίσει. Σε κρίσιμο σημείο, 3 λεπτά πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Πάρτε μια ανάσα και θα επιστρέψουμε.